Συναρμολόγηση καναπέ κρεβάτι, sofa bed. Ξεκινάμε τοποθετώντας τη βάση σε πλάγια θέση και βιδώνουμε τα 4 πόδια. Στη συνέχεια ακουμπάμε τη βάση στο πάτωμα και επιβεβαιώνουμε πως τα πόδια βιδώθηκαν σωστά και η βάση μας είναι σταθερή. Έπειτα τοποθετούμε τις βίδες στις πίσω υποδοχές που βρίσκονται στις βάσεις των κεφαλαριών. Στη συνέχεια βάζουμε ένα-ένα τα κεφαλάρια κάθετα στη βάση, ώστε οι βίδες να περάσουν στις πίσω υποδοχές της βάσης. Τοποθετούμε τις υπόλοιπες βίδες στις μπροστινές υποδοχές και βιδώνουμε τα παξιμάδια σε όλες τις βίδες. Σηκώνουμε τη βάση και σφίγγουμε με το κλειδί νούμερο 10. Στη συνέχεια, περνάμε το ύφασμα πίσω από τα κεφαλάρια και το εφαρμόζουμε στις 4 γωνίες της βάσης. Τοποθετούμε το στρώμα. Συνεχίζουμε βάζοντας το σειρώμενο μηχανισμό σε οριζόντια θέση και αφού αφαιρέσουμε το σύρμα ασφαλείας, τοποθετούμε το στρώμα. Κατεβάζουμε το σειρώμενο μηχανισμό με το μοχλό και ολοκληρώνουμε τοποθετώντας τον κάτω από τον καναπέ.